guys! Χριστόφορος εδώ και σήμερα θα κάνουμε αυτό για τις κασέτες μου και αρχίζουμε γιατί δεν έχω πολύ χρόνο. Έχω πολύ χρόνο στη διάθεσή μου. Ένα λεπτό. Έχω πάει. Περνάνε οι ώρες. Αρχίζουμε με το Minecraft. Όλοι το ξέρετε. Σας είναι γνωστό σας game. Να το Minecraft. Το Minecraft. Είναι online, το παίζουμε online και τέτοια. GTA που θα σας αρέσει πάρα πολύ προθέτω. Είναι το Grand Theft Auto V. Story online θα το παίζουμε και με φίλους και με φίλες και με όλα. Στη σειρά μας έρχεται το Far Cry το 4. PS3. Είναι για το PS3. Ωραία κασέτα και αυτή, θα την απολαύσετε νομίζω, άμα την κάνω και εγώ ωραία, τα βίντεο μου είναι λίγο κάπως. Need for Speed Rivals, Ghost από κάτω λέει κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Είναι η story mode, νομίζω ότι είναι μόνο με online. Το βλέπετε και εδώ. Σας αρέσει, υποθέτω. Θα δείξω δύο ταυτόχρονα. Call of Duty Assassin's Creed. Το κοντά να το τερματίσω χωρίς βίντεο. Και αυτό θα το παίζουμε μόνο online με φίλους. Αλλά ένα κακό είναι ότι δεν μπορώ να κάνω να ακούτε τον φίλο μου που μιλάει. Infamous. Έχω ανεβάσει 2 part. Δεν το έχω τερματίσει. Πρέπει να το τερματίσω μαζί σας γιατί πέφτει συνέχεια πράγματα. Το τερματίσω μαζί σας σε αυτό το game. Να ξέρετε, σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι ωραίο. Λίγο τα γραφικά είναι γιατί είναι... Μακαρονάκια θα φάω εγώ. Τι λέω πάνω. Γεια μου. Ελπίζω να σας αρέσει. Μπουκάλι. Ένα λεπτό. Θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι ωραίο game. Είναι ωραίο. Έχει τα γραφικά είναι κάπως αλλά είναι ωραίο. Θα σας αρέσει, είναι τέλειο. Δεν το κάνω αυτό. Να το. Δεν είναι online. Ούτε με 2 players. Ούτε. Σειρά σας είναι το πασίγνωστο GTA Liberty City. Είναι ωραίο game, είναι online. Αλλά ποιος το παίζει τώρα πιο online θα μου πείτε. Είναι το θέμα ότι μερικές κασέτες δεν τις παίζουν κανένα online επειδή βγαίνουν καιρούς. Λοιπόν guys, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Like, subscribe και τα πούμε την επόμενη φορά. Και όσοι δουν το βίντεο μου σας παρακαλώ κάντε ένα comment και πείτε τι βίντεο να κάνω από αυτές τις σχέσεις που σας έχω δείξει. Bye, καλό Πάσχα και κάντε subscribe και like. Bye!